chapter 7. Ούτως καρό Μελκισεδεκ βασιλεύ Σαλήμ, γερεύς του Θεού του υψίστου, ο συναντήσας Αβραάμ υποστρέφοντι από της κοπής των βασιλέων και ευλογήσας αυτόν, ο και δεκάτην από πάντων μέρισεν Αβραάμ, πρώτον μεν, ερμηνευόμενος βασιλεύς δικαιοσύνης, έπειτα δε και βασιλεύς Σαλήμ, ο εστιν βασιλεύς ειρήνης, απάτορ, αμήτορ, αγενεολογητός, μήτε αρχήν ημερών, μήτε ζωής τέλος έχων. Αφομοιωμένος δε το βιο του Θεού μεν γερεύς εις το διηνεκές. Θεωρείται δε πηλίκος ούτως ο δεκάτην Αβραάμ έδωκεν εκ των ακροτηνίων ο πατριάρχης, και ήμεν εκ των βιών Λεβί την ιερατείαν λαμβάνοντες, εντολήν έχουσιν από δεκατήν των λαών κατά των νόμων του τεστην τους αδελφούς αυτών, και περ εξελιλιτώτας εκ της οσφίος Αβραάμ. Ο δε μη γενεαλογούμενος εξ αυτών, δε δεκάτοκεν Αβραάμ και τον έχοντα τας επαγγελίας ευλόγηκεν. Κορίς δε πάσης αντιλογίας το ελατόν υπό του κρίτονος ευλογείται. Και ο δε μεν δεκάτας αποτνίσκοντες άνθρωποι λαμβάνουσιν, εκεί δε μαρτυρούμενος ότι ζει. Και ως εποσυπήν δι' Αβραάμ και Λεβίς ο δεκάτας λαμβάνων, δε δεκάτοτε ετιγάρ εν τη οσφή του πατρός ειν, οτε συνήντησεν αυτό Μελκισεδεκ. Ήμεν ουν τελείωσες δια της λεβιτικής ιεροσύνης ειν, ο λαός γαρ επαυτής νενομοθετείται. Της ετικρία κατά την τάξην Μελκισεδεκ έτερον ανιστάστε ιερέα, και ου κατά την τάξην Αρών λέγεστε. Μετατιταμένης καρ της ιεροσύνης εξ ανάγκης και νόμου μετάτησης γίνεται. Εφόν γαρ λέγεται ταύτα φίλης ετεράς μετέσκηκεν. Αφής ουδείς προσέσκηκεν το θυσιαστήριο. Πρόδειλον γαρ ότι εξ Ιούδα ανατετάλκεν ο Κύριος ημών. Ήσιν φίλην περί ιερών ουδεν Μωυσής ελάλησεν. Και περισσότερον έτι καταδήλων έστιν, ή κατά την ομοιότητα Μελκισεδεκ, ανίσταται ιερεύς έτερος, όσου κατά νόμον εντολής σαρκίνης καίγονεν, αλλά κατά δύναμιν ζωής ακαταλήτου. Μαρτύρητε γαρ ότι σι ιερεύς εις τον αιώνα, κατά την τάξην Μελκισεδεκ. Ατέτησης μεν γαρ γίνεται προαγούσης εντολής, δια το αυτής ασθενές και ανοφελές, ουδεν γαρ ετελείωσεν ο νόμος. Επισαγωγή δε κρίτονος ελπίδος, διείς εγγίζομεν το Θεό. Και κατώσον ου χωρίς ορκομοσίας, ήμεν γαρ χωρίς ορκομοσίας ήσεν ιερείς γεγονότες, οδε μετά ορκομοσίας δια του λέγοντος προς αυτόν, όμως εν Κύριος και ου μεταμελητήσετε, σι ιερεύς εις τον αιώνα, κατά το σούτο και κρίτονος διατήκης γεγονεν έγκυος Ιησούς. Και ήμεν πλέονες ήσιν γεγονότες ιερείς δια το θανατοκολίεστε παραμενήν, οδε δια το μένειν αυτον εις τον αιώνα απαράβατον έχει την ιεροσύνην. Ότεν και σώζειν εις το παντελές δυνατέ τους προσερχομένος δι' αυτού το Θεό πάντοτε ζών εις το εντυχάνειν υπέρ αυτον. Τι ούτως γαρ ημίν και έπρεπεν αρκιερεύς, όσιος, άκακος, αμιάντος και κορισμένος από τον αμαρτωλόν και υψηλότερος των ουρανών γενόμενος. Όσου και έχει κατημέραν ανάγκην ως περί αρκιερείς, πρώτερον υπέρ των ιδίων αμαρτίων θυσίας αναφέρειν, έπειτα των του λαού. Τούτο γαρ πείσεν εφάπαξ σε αυτόν ανενέγκας. Ο νόμος γαρ ανθρώπους κατήστησιν αρκιερείς έκοντας ασθενείαν. Ο λόγος δε της ορκομοσίας της μετά των νόμων βιών εις τον αιώνα τετελειωμένων.